και αχρίαστα. Επειδή πολλές φορές όπου υπάρχει ανάγκη για αντιπαλότητα, άσχετα με το ποιος έχει την ευθύνη, δημιουργείται στον πραγμάτων μια ανάλογη περιραίουσα ατμόσφαιρα. Αυτό που λένε μυρίζει παρούτη. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν ότι εκεί που μυρίζει παρούτη, εκείνοι οι οποίοι τέλος πάντων έχουν λόγους δικαιολογημένους ή αδικαιολόγητους και δεν θέλουν να πλησιάσουν, δεν πλησιάζουν. Όσοι συμμετέχουμε γιατί θεωρούμε ότι είμαστε στη σωστή πλευρά. Ότι υπάρχει λόγος να εναντιωθούμε με κάτι που γίνεται σε όλες τις παραμέτρους ενάντια μας. Και συνταγματικά και στο επίπεδο των ανθρωπίνων σχέσεων, διότι εδώ παλόμαστε και όσοι συνάνθρωποι πλέον. Δεν είναι το θέμα μόνο ότι λέει το Σύνταγμα. Θέλω μια κουβέντα να ξεκαθαρίσω το τοπίο και θα μιλήσω μόνο μιλώντας επί προσωπικού, ξέροντας όμως ότι έτσι θα οριστεί μια γενικότητα που πρέπει να την ξεκαθαρίσουμε. Εγώ προσωπικά δεν βρίσκομαι εδώ παρά μόνο για να υπηρετήσω τον ψυχισμό μου, ο οποίος με εξωθεί να συμμετέχω, ο οποίος μου λέει πήγαινε εκεί όπου σε χρειάζονται όλοι και κυρίως ο τόπος σου. Δεν απολογούμε σε κανέναν, δεν παίρνω γραμμή από κανέναν και δεν είμαι υποχείριο κανενός. Είμαι εδώ γιατί θέλω να είμαι εδώ. Γιατί ξέρω ότι μετά από 20 χρόνια μια πιο προοδευμένη κοινωνία από την δική μας θα μου πει, όντας εγώ παλαιότερος και γεροντότερος, θα μου πει εσύ τι έκανες εκείνο τον καιρό που κάποιοι παίζανε παιχνίδια σε βάρος του τόπου, άρα και της δικής μας επόμενης γενιάς. Τότε εγώ θέλω να είμαι από εκείνους που θα κρατήσω το κεφάλι ψηλά και θα τους πω τι έκανα. Γιατί θα έχω να πω ότι κάτι έκανα. Γιατί δεν θα με απώ. Μόνο για αυτούς τους λόγους είμαι και το λέω για να ξεκαθαρίσω μια γενικότερη στάση. Ο καθένας που ξεκίνησε να συμμετέχει έχει τη δική του αξιότητα. Έχουν καταθέσει ψυχή οι άνθρωποι οι οποίοι από την αρχή, κυρίως οι πρώτοι, γιατί πάντα οι χνηλάτες, οι πιονέροι έχουν τη δική τους αξία. Κακά τα ψέματα, δεν πρέπει να αγνοούμε και να απαξιώνουμε αυτό ακριβώς που αναφέρω αυτή τη στιγμή. Και στη διαδρομή βεβαίως εμπλουτίζεται ένας αγώνας ή το αντίθετο αποδυναμώνεται. Εδώ βλέπουμε ότι σπήραμε καλώς και είμαστε σε ένα καλό δρόμο. Και αυτό είναι το χρέος. Να συνεχίσουμε να γινόμαστε και περισσότεροι και δυναμικότεροι. Ξεκαθαρίζω λοιπόν το τοπίο ότι εδώ δεν υπάρχει κόμμα. Εδώ δεν υπάρχει σύστημα, εδώ υπάρχει ένα κίνημα, θα το πω έτσι γιατί νομίζω ότι τα ελληνικά μπορούν να εκφράσουν καλά ό,τι θέλουμε να πούμε, στο οποίο συμμετέχουν ελεύθεροι πολίτες. Γιατί ξαφνικά τους την έχει δώσει, να το πω έτσι πολύ λαϊκά. Και γιατί δεν είναι μόνο θέμα δικό μας όπως είπαμε, είναι θέμα και των επόμενων. Θα δώσω ένα επίγραμμα του τι ακριβώς θα κάνουμε απόψε, έτσι ώστε να ξεκαθαριστεί τουλάχιστον χρονικά η συγκέντρωσή μας. Θα ακουστούν οι εκτιμήσεις κυρίως εκείνων οι οποίοι εδώ στο πάνελ, ως μέλη της Επιτροπής, έχουν αναφέρουν στοιχεία γύρω από την εξέλιξη του θέματος. Έχουμε μέχρι και χθες το βράδυ, μέχρι και σήμερα το πρωί, έχουμε εξελίξει επί του θέματος. Έχουμε αποφάσεις, έχουμε κοινοβούλια, έχουμε πολλά πράγματα. Για όλα αυτά θα ενημερωθείτε επισήμως. Από εκεί και πέρα θα σας ενημερώσουμε για τους άξονες που πιστεύουμε ότι πρέπει να δρομολογήσουμε τους επόμενους αγώνες. Εσείς θα καταθέσετε τις δικές σας εκτιμήσεις, απλώς θα σεβαστούμε τον χρόνο. Εμείς θα καταγράψουμε εκ νέου τους άξονες, το τι ακριβώς δηλαδή απορρέει από την Ολομέλεια και μετά θα μας κάνετε, διότι δεν υπάρχει πλέον χρόνος, δεν περισσεύει χρόνος, θα μας κάνετε μία άτυπη εξουσιοδότηση να μπορέσουμε να συντάξουμε το ψήφισμα στη βάση όσων εσείς και θα συμφωνήσετε με τα δικά μας ή θα διαφωνήσετε και θα αναφέρετε και θα καταθέσετε και να έχουμε έτοιμο ένα ψήφισμα να το στείλουμε αρμοδίως. Αυτή είναι η διαδικασία. Φαντάζομαι ότι ο καθένας στο μέτρο που εκτιμάει και σέβεται τον χρόνο τον απόψινό θα πράξει τα δέοντα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τον κύριο Σιανίδη, τον δικηγόρο της Επιτροπής Αγώνα. Ακολούθως ο κύριος Ηλίας Τσολακίδης για να μας γίνει μια ενημέρωση που θα έχει και εικόνα και όλοι βεβαίως οι παρευρισκόμενοι εδώ στο πάνελ και όσοι βεβαίως, επαναλαμβάνω, αμέσως μετά θέλετε να λάβετε το λόγο.
Αγαπητοί φίλοι, σας καλησπερίζω. Όπως ίσως θα ξέρετε οι περισσότεροι, χθες το βράδυ ψηφίστηκε τελικά το νομοσχέδιο, χωρίς τουλάχιστον από ό,τι έχω εγώ προσωπικά πληροφόρηση, να έχει γίνει καμία απολύτως αλλαγή. Άρα ψηφίστηκε το συγκεκριμένο άρθρο, το οποίο προβλέπει διοικητικό πρόστιμο σε όσους αρνούνται την πληρωμή των διοδίων και παράλληλα προβλέπει και διοικητικά μέτρα όπως αυτά της αφαίρεσης της πινακίδας, των πινακίδων κυκλοφορίας και της άλλης κυκλοφορίας του οχήματος, το οποίο ο οδηγός δεν πλήρωσε. Έτυχε να παρακολουθήσω χθες ένα απόσπασμα από τις συνεδρίες της Βουλής και με την ευκαιρία αυτή θα μου επιτρέψετε να κάνω μια σύντομη τοποθέτηση, κατά το δυνατόν σύντομη. Θα προσπαθήσω να μην σας κουράσω για να αναδείξουμε μερικά ζητήματα. Το πρώτο θέμα που πρέπει να αναδείξω και που με προκάλεσε πραγματικά η χθεσινή κουβέντα στη Βουλή είναι αυτό που άκουσα από κάποιον βουλευτή. Είπε δηλαδή ότι τα κοινωνικά αγαθά πρέπει να πληρώνονται. Νομίζω ότι κανείς από εμάς αυτή την αίθουσα δεν έχει αντίθετη άποψη. Τα κοινωνικά αγαθά είναι τα αγαθά εκείνα τα οποία κάθε πολίτης, οποιασδήποτε χώρας, έχει την αξίωση να του παρέχονται και από την άλλη, αντίστοιχα, θεμελιώνουν υποχρέωση του κάθε κράτους να τα παρέχει στους πολίτες. Όλα αυτά όμως υπό μία βασική προϋπόθεση, ότι τα κοινωνικά αγαθά δεν πρέπει να γίνονται αντικείμενο κερδοσκοπίας και ιδιωτικής εκμετάλλευσης. Ουσιαστικά λοιπόν, από ό,τι ξέρω τουλάχιστον και από ό,τι πρέπει να είναι, τα κοινωνικά αγαθά εισφέρουμε όλοι. Εισφέρουμε όλοι μας. Δεν τα πληρώνουμε. Απλά δίνουμε την εισφορά μας, όντας μέλη ενός ευρύτερου κοινωνικού συνόλου, ούτως ώστε το κράτος, η ολότητα δηλαδή των πολιτών, να μπορέσει να μας εξασφαλίσει. Να δημιουργεί τις αναγκαίες υποδομές, ούτως ώστε να μπορεί να μας εξασφαλίσει στο γυναικές. Κανείς λοιπόν δεν διαφωνεί με την άποψη αυτή, ότι πρέπει να συνεισφέρουμε στα κοινωνικά αγαθά. Το θέμα είναι με ποιο μέτρο πρέπει να γίνεται αυτή η συνεισφορά. Υπενθυμίζω ότι το Ελληνικό Σύνταγμα έχει ειδική διάταξη που λέει ότι καθένας εισφέρει σε αυτά και στα βάρη συγκεκριμένα και στους φόρους σύμφωνα με τις δυνάμεις του. Γι' αυτό θεωρώ προσωπικά ότι είναι τουλάχιστον επικίνδυνο κοινωνικά αγαθά να παραχωρούνται σε ιδιώτες. Γιατί δεν μπορούμε να έχουμε την απέτηση από οποιοδήποτε ιδιώτη να κάνει κοινωνική πολιτική. Ο ιδιώτης αποσκοπεί αποκλειστικά και καλά κάνει το δικό του συμφέρον. Το κράτος όμως, το οποίο επαναλαμβάνω είναι το σύνολο των πολιτών μιας χώρας, είναι υποχρεωμένο να κάνει κοινωνική πολιτική. Συμφωνούμε επίσης ότι τα κοινωνικά αγαθά πρέπει να τα πληρώνουμε ή να εισφέρουμε σε αυτά όταν μας παρέχονται. Τι γίνεται όμως όταν δεν μας παρέχονται? Πρέπει να τα πληρώνουμε, πρέπει να συνεχίσουμε να εισφέρουμε ή τότε έχουμε αποκλίνωση συμπεριφορές όπως τελευταία ακούσαμε και διαβάσαμε ότι είπε για μας ο αρμόδιος υπουργός. Για να έχουμε λιγάκι στα διόδια και στους αυτοκινητόδρομους, μπορούμε να πούμε τα εξής. Οι αυτοκινητόδρομοι και γενικά οι δρόμοι γίνονται για ένα αποκλειστικό σκοπό. Για να εξυπηρετούν την οδική ασφάλεια. Η οδική ασφάλεια συναρτάται με την ίδια την υγεία και την προαγωγή γενικότερα των πολιτών μιας πολιτείας. Άρα,